Γεια σας guys, σήμερα θα παίξω το Hello Neighbor Mode. Το βλέπετε? Ωραία, ας δούμε! Φορτώνει τώρα. Αν θέλετε να μάθετε πώς να έχετε πιο παλιά έκδοση κάπως έτσι στο tablet σας, στο κινητό σας, μπορείτε να κατεβάσετε και για υπολογιστή CourseForge. Αν πάτε στο CourseForge, εκεί πέρα θα υπάρχει All Days GUI, που είναι πολύ καλό texture. Το Stone controls GUI with no new line, ναι, που σημαίνει ότι μπορείτε να έχετε τα παλιά controls του Minecraft. Θέλετε να δείτε? Θέλετε να δείτε proof? Ακόμα κάνει και τα καινούργια controls σε παλιό στυλ. Cool. Εδώ δεν δουλεύει επειδή απλά δεν το έχω βάλει. Ωραία. Meet your neighbor. Eat tiny build Bendy the demon. Hello neighbor in Minecraft. Κολλάει πολύ. Ας αρχίσουμε. Τι είναι αυτό? Μας θυμιστεί και beetroot. Texture pack. Πολύ cool guys. Ας πάμε εδώ πάνω. Spoon και glass breaker. Φανταστικά. Τι είναι αυτό? Ήρθε mail. Πήραμε το shotgun. Το μάτς να έρθεις εδώ, neighbor, το λέω. Άσαμε τα γιάννα μας με νοκιάς. Άρα ωραία, τα χάσαμε. Ο γείτονας μας είναι πολύ περίεργος. Το shotgun είναι δηλαδή ένα texture από το bow και είναι πολύ cool. Εγώ θα πάρω το κινητό μου ξανά. Αν το κάνουμε αυτό infinite, θα έχουμε τέσσερις. Έχει και cool sound effect. Δεύτερο shotgun το αντιλάβει.
Πάμε και εδώ να δούμε. Όχι. Τι εδώ πέρα. Τι είναι και adventure. Δεν είναι καθόλου καλό αυτό. Check your house first. Okay, I hear you. Let's go. Ζεις και τσέρ. Έχει και... Δεν έχει τσέρ, έχει κάουτς, έχει πολύ χρόνο. What the fuck? Τι ωραία μουσική. Τι ήταν αυτό καλέ. What the hell. Πολλά modbox έχεις βάλει. Αλλά δεν μας είπα για κάτι. Ωραία. Και τι είναι ακριβώς αυτό το παιχνίδι. Το Hello Neighbor είναι ένα παιχνίδι από το 2018-19 ή πιο παλιά, 2014, ναι, 2014. Πρωτοβήθηκε το 2014. Και ήτανε αυτό βέβαια. Γι' αυτό μην νομίζετε πολλά. Και φανταστείτε τώρα, αυτό είναι η Άγγλες που παίζω εγώ. Είναι από το Bandit Ink Demon, πώς λέγεται, ναι. Κάντε subscribe στο κανάλι του, δεν ξέρω πώς είναι. Πάντως είναι Bandit Ink Demon. Αλλά είναι λίγο laggy, buggy και τέτοια, γι' αυτό δεν μπορώ να το παίξω τόσο καλά, γιατί λαγκάρει λίγο. Όχι λίγο λαγκάρει, απλά όχι να εμφανίζεται αυτό το darkness effect που είναι ένα θετικό. Αλλά Bandit Ink Demon, αυτό είναι ένα από τα καλύτερα σου maps. Κάντε like και subscribe και bye.